είμαστε, επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, αφιερωμένο στον FM 100, Δέσποινα Βιερίδου στο μικρόφωνο έως τις 8 και αυτό το εφρόσινο απογευματάκι της Πέμπτης που επιτέλους ο καιρός αποφάσισε να είναι συνεργάσιμος και σύμβατος με την εποχή του και με το μήνα Ιούλιο και έτσι θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα παραμείνει. Την Κυριακή τελειώνει και το φεστιβάλ για να κάνουμε και το αστιάκι το γνωστό, οπότε μετά μάλλον θα έχουμε καλοκαιρία. Αν και φέτος μας τα χάλασε και εκτός περίοδου φεστιβάλ, έτσι για να είμαστε και αντικειμενικοί και ακριβείς. Λοιπόν, για φεστιβάλ θα μιλήσουμε. Θα κάνουμε τις βόλτες μας, τις γνωστές, τις ωραίες, τις αγαπημένες, στο 42ο φεστιβάλ βιβλίου και θα συναντήσουμε έναν συγγραφέα, ο οποίος εκτός από τις σελίδες του βιβλίου που θα το ξεφυλίσουμε με μεγάλο ενδιαφέρον, νομίζω ότι και ο ίδιος έχει πολλά να πει και εκτός σελίδων, γιατί ο ίδιος είναι ψυχολόγος, έχει σπουδάσει μάλιστα εδώ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, είναι από εδώ, από τις Σέρες, γείτονας, Μακεδόνας και έχει κάνει και μεταπτυχιακό στην κλινική και κοινοτική ψυχολογία στο Λονδίνο και εργάζεται και ως ψυχολόγος. Οπότε κάθε στιγμή και κάθε ώρα νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία και να την εκμεταλλευτώ κι εγώ να μιλήσεις με έναν ψυχολόγο. Και αν είναι και συγγραφέας, ακόμη καλύτερα. Έχουμε 2-1. Λοιπόν, και σκοπεύω να του κάνω ερωτήσεις και σκοπεύω να μάθω περισσότερα για το βιβλίο του που έχει τον τίτλο «Όλα είναι σκέψεις». Να καλωσορίσουμε λοιπόν στην παρέα μας τον κύριο Ελευθεριάδη Ελευθέριο και να τον βομβαρδίσουμε με ερωτήσεις. Καλησπέρα σας, κύριε Ελευθεριάδη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Δέσποινα, να μιλάμε στον ελληνικό. Δεν ξέρω αν έχει θέμα, δεν ξέρω ποιο είναι το πρωτόκολλο στο ραδιόφωνο. Το πρωτόκολλο στο ραδιόφωνο λέει να αισθανόμαστε άνετα και οικεία. Και αν αυτό σε κάνει να αισθάνεσαι καλύτερα. Εγώ Ελευθέριος, όπως σε βολεύει. Ωραία. Πολύ καλησπέρα σε εσένα, λοιπόν, Δέσποινα μου. Πολύ καλησπέρα στους ακροατές και τις ακροάτριες του FM 100 του Δημοτικού Ραδιοφώνου, του αγαπημένου Δημοτικού Ραδιοφώνου. Από Σέρες, ναι, γείτονος Μακεδόνας, από Σιδηρόκαστρο Σερών. Πολύ όμορφο μέρος. Σας προσκαλούμε να πείτε όλοι να το δείτε. Έχουμε πολύ, πολύ ωραία πράγματα. Τέλεια, λοιπόν. Δεν ξέρω το πρωτόκολλο στον ψυχολόγο τι λέει. Επιτρέπεται να μιλάει ο. Όπως νιωθυμάνεται εκεί, ξέρω. Τέλεια. Λοιπόν, όλα είναι σκέψεις. Και ήδη εγώ από τα λίγα που διάβασα σχετικά με το βιβλίο, νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω το βιβλίο γράφτηκε και από προσωπικές εμπειρίες από ανθρώπους που είχαν διαφόρων ειδών προβλήματα και συζητώντας μαζί τους αποφασίσατε να τα καταγράψετε και ενδεχομένως να τα μοιραστείτε με τους αναγνώστες όλα αυτά, σωστά? Σωστά, όλα είναι σκέψεις. Είναι το πέμπτο κατά σειρά βιβλίο μου. Είναι το πέμπτο κατά σειρά βιβλίο μου αυτό, που κυκλοφορεί αυτή τη φορά από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Είναι ένα βιβλίο, αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι καρπός δέσποινα μιας δεκαετούς κλινικής δουλειάς. Και είναι ένα βιβλίο το οποίο βγήκε από τον κόσμο και είναι για τον κόσμο. Αυτό μου αρέσει να λέω. Είναι από τον κόσμο για τον κόσμο. Ωραίο αυτό. Όλα αυτά τα χρόνια έβλεπα, ας πούμε, δουλεύοντας με ανθρώπους στο γραφείο, ότι το μεγαλύτερό μας πρόβλημα σε σχέση με το άγχος, γιατί το «Όλα είναι σκέψεις» είναι ένα βιβλίο το οποίο πραγματεύεται αυτό, το άγχος και τις αγχώδεις διαταραχές. Έβλεπα ότι το μεγαλύτερο μας πρόβλημα σε σχέση με το άγχος είναι το γεγονός ότι δεν το έχουμε κατανοήσει. Δεν έχουμε κατανοήσει τη φυσιολογία του. Έτσι λοιπόν, μετά από μια δεκαετία, γινόντουσαν ζυμώσεις, ούτως ώστε να έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας αυτό το βιβλίο, που κύριο σκοπό έχει να μπορέσει στον οποιονδήποτε αναγνώστη, στον οποιοδήποτε το πιάσει στο χέρι του, να έρθει πιο κοντά, να κατανοήσει και να κάνει δικό του, να μεστώσει μέσα του το τι είναι το άγχος. Αν προσπαθούσαμε, δεν ξέρω επιστημονικά αν στέκει αυτό που θα ρωτήσω, να δώσουμε έναν ορισμό για το άγχος. Τι είναι το άγχος? Γιατί το έχουμε στο μυαλό μας αυτό που λέτε, σαν κάτι πολύ γενικό. Ότι εγώ έχω άγχος για τη δουλειά, έχω άγχος για το σπίτι, έχω άγχος για τους λογαριασμούς, έχω άγχος για εκείνο, για τα άλλο. Τι είναι τελικά αυτό το άγχος, έτσι? Η ψυχολογία δηλαδή πώς το ορίζει το άγχος? Ακριβώς. Το άγχος είναι ένα συνέστημα. Είναι ένα συνέστημα. Και τα συναισθήματα στην ψυχολογία είναι πολύ δύσκολο να οριστούν. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε πάνω κάτω τι είναι το άγχος, να δώσουμε ένα επιστημονικό ορισμό, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για ένα άλλο συνέστημα, ας πούμε για το φόβο ή για την αγάπη. Τι κάνουμε? Εμείς τα συναισθήματα αυτά τα καταλαβαίνουμε. Επίσης, για το φόβο είναι δύσκολο να δώσουμε ορισμό. Για την αγάπη είναι δύσκολο να δώσουμε ορισμό. Βέβαια. Τα συναισθήματα αυτά τα καταλαβαίνουμε από τις ενέργειές τους.
Το ίδιο ακριβώς πράγμα συμβαίνει και με το άγχος. Εμείς βλέπουμε τις επιπτώσεις που έχει το άγχος πάνω μας και καταλαβαίνουμε ότι αγχωνόμαστε. Υπάρχει τρόπος, συγγνώμη σας διακόπτω, αλλά υπάρχει τρόπος ένας άνθρωπος να απαλλαγεί πλήρως από το άγχος του? Το άγχος δεν είναι αρρώστια. Ναι. Το άγχος είναι μια κατάσταση. Είναι μια κατάσταση και μια συνθήκη. Ναι, είναι μια συνθήκη, ακριβώς. Ναι. Είναι μια συνθήκη. Όταν το άγχος χρονίζει σε έναν άνθρωπο, όταν το άγχος συσσωρεύεται, από εκεί και πέρα αρχίζουν και δημιουργούνται αυτό που λέμε η ψυχοπαθολογία και κατεπέκτηση ασθενείς, που μπορεί να είναι είτε ψυχολογικές είτε σωματικές. Από εκεί και πέρα όμως, είναι πολύ σημαντικό να μην προσεγγίζουμε το άγχος όπως ας πούμε μια γαστρεντερίτιδα, παραδείγματος χάρη, όπου κόλλησε γαστρεντερίτιδα, νόσησα και τώρα είμαι καλά. Ότι το άγχος είναι μια κατάσταση που ήταν, είναι και θα είναι εκεί, θα είναι παρόν συνέχεια στη ζωή μας, και στο δικό μας χέρι είναι να μάθουμε να τη διαχειριζόμαστε. Να μάθουμε να ζούμε με αυτό, να μάθουμε να το χρησιμοποιούμε υπέρ μας και να μπορούμε να το κουμαντάρουμε κάθε φορά που πάει να ξεφύγει. Άρα λοιπόν να το βάλουμε, να το έχουμε υπό έλεγχο κατά κάποιο τρόπο, έτσι, και να μην ξεφεύγουμε. Όπως θα μπορούσε να πει κανείς, ότι προσπαθούμε και αγωνιζόμαστε σε αυτή τη ζωή, και όσο μεγαλώνουμε και μπαίνουμε σε νόρμες και σε κανόνες, να ελέγχουμε τον αυθορμητισμό μας, τα νεύρα μας, τις αντιδράσεις μας. Έτσι λοιπόν πρέπει να ελέγχουμε και το άγχος, λέω εγώ τώρα. Κάπως έτσι. Εντάξει, τώρα οι νόρμες, το σε ποιες νόρμες μπαίνουν ή όχι, από εδώ πέρα δεν ξέρω. Από το να μπαίνει κάποιος άνθρωπος σε νόρμες, δεν ξέρω πόσο καλό είναι ή όχι. Αλλά το άγχος είναι, ας το παρομοιάσουμε με ένα άλογο. Είναι ένα άλογο το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να τρέξουμε, να πάμε μπροστά, να πάμε στον προορισμό μας. Αλλά ένα άλογο πρέπει να το θασέψεις κιόλας. Γιατί άμα δεν το θασέψεις, με συγχωρείτε, τότε γίνεται επικίνδυνο. Και υπάρχει περίπτωση και εσύ να τραυματιστείς και άλλους ανθρώπους να τραυματίσεις. Αυτό που λέμε δημιουργικό άγχος ισχύει ως όρος? Βεβαίως, ναι, βέβαια, βέβαια. Είναι ο τρόπος με τον οποίο το οδηγούμε, ο τρόπος με τον οποίο το χαλιναγωγούμε. Αυτό είναι που διαχωρίζει το άγχος από δημιουργικό, από παραγωγικό, σε μη παραγωγικό, σε νοσηρό, σε κάτι το οποίο οδηγεί εν τέλει στην ψυχοπαθολογία. Αυτό που λέμε που μας τρώει, έτσι, αυτό έτσι πολύ λαϊκά και... Ακριβώς. Που βλέπουμε πολλούς ανθρώπους να τους κατατρώει αυτό το άγχος για το παραμικρό, από το ότι δεν βρίσκουν να παρκάρουν μέχρι πιο σημαντικά πράγματα, και είναι κρίμα γιατί πραγματικά χαλάει η καθημερινότητα, χαλάει η υγεία. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να το ελέγχουμε. Το βιβλίο λοιπόν αυτό μοιράζεται αυτές τις δικές σας εμπειρίες και τις σκέψεις ανθρώπων, όπως είπατε, είναι από τον κόσμο για τον κόσμο. Πώς μπορεί να βοηθηθεί κάποιος διαβάζοντας αυτές τις ιστορίες? Δεν είναι ακριβώς ιστορίες. Εγώ θα έλεγα ότι το βιβλίο αυτό είναι ένα εγχειρίδιο. Το οποίο πιάνει το πράγμα από την αρχή. Δηλαδή, σε ξεκινάει από το τι είναι το άγχος, πώς δημιουργείται. Σιγά-σιγά, πώς αυτό εδώ πέρα αναπτύσσεται, τι είναι παραγωγικό, τι δεν είναι παραγωγικό. Μετά προχωράμε λίγο τη σκέψη μας, πώς αυτό το άγχος, όταν συσσωρεύεται, εκτονώνεται. Πάμε σιγά-σιγά στις αγχώδεις διαταραχές. Αρχίζουμε, μιλάμε για τα συστατικά τους, για κρίση πανικού, για ψυχοσωματικά συμπτώματα, για ιδιοληψίες, για φοβίες, και τα λοιπά. Μετά αρχίζουμε και λέμε τι ακριβώς είναι αυτά τα πράγματα, πώς τα διαχειριζόμαστε, αν είναι καλά, είναι κακά, τι μπορούν να δημιουργήσουν. Και κάπως έτσι φτάνει στο τέλος και φτάνει στις σκέψεις. Που οι σκέψεις τι είναι? Είναι η πηγή, είναι η μήτρα που από εκεί πέρα ξεκινάει στην ουσία η γέννηση του άγχους, αλλά και όλων των συναισθημάτων κατ' επέκταση. Γι' αυτό λέμε ότι όλα είναι σκέψεις. Γιατί η πηγή, η μήτρα αυτών των πραγμάτων είναι πού? Είναι στο γνωστικό επίπεδο, δεν είναι στο μυαλό. Όλα ξεκινάνε από σκέψεις. Ναι, ναι, ναι. Πολλές φορές που λέμε έτσι πάλι αυτή την έκφραση, όλα είναι στο μυαλό σου, για κάποιον ο οποίος παραλυρεί, ξέρω εγώ, ή υπερβάλλει σε κάτι, και του λέμε όλα είναι στο μυαλό σου. Πάρ' το αλλιώς. Δηλαδή, ένας άνθρωπος, βέβαια, ο οποίος αγχώνεται, δεν είναι όλο στο μυαλό του. Υπάρχει περίπτωση το άγχος να έχει επιδράσεις πάνω του, οι οποίες είναι σωματικές, οι οποίες είναι τέτοιο. Δεν είναι απαραίτητα. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο misunderstanding πολλές φορές. Λέμε, ας πούμε, σε έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να βιώνει μια κρίση πανικού, έλα στο μυαλό σου. Όχι, δεν είναι στο μυαλό του. Το σώμα του αντιδράει. Ακριβώς. Ναι. Νομίζω λοιπόν, ότι παθαίνει έμφραγμα και τα λοιπά. Είναι πολύ έντονα τα συμπτώματα. Βεβαίως, ναι, γι' αυτό ακριβώς λέμε ότι το μεγαλύτερο μας πρόβλημα με το άγχος είναι το γεγονός ότι δεν έχουμε κατανοήσει. Δεν έχουμε παιδεία πάνω σε αυτό το πράγμα. Δεν έχουμε παιδεία. Εάν είχαμε φροντίσει να παιδεύουμε, να εκπαιδεύουμε ανθρώπους από πολύ πολύ μικρή ηλικία σε τέτοιου τύπου θέματα, αυτή τη στιγμή. Εγώ, δηλαδή, τον εαυτό μου, έτσι, είναι μια δική μου προσωπική άποψη. Ναι. Πιστεύω ότι τα επίπεδα
ψυχοπαθολογία σε σχέση με τις αρχές διαταραχές θα ήταν κάτω από το μισό. Σήμερα, στη δικιά μας τουλάχιστον δυτική κοινωνία. Έχει να κάνει και με το γεγονός ότι για πολλά χρόνια, νομίζω τα τελευταία χρόνια το έχουμε ξεπεράσει λίγο αυτό το στερεότυπο και το ταμπού, ότι πάμε σε ψυχολόγο μόνο όταν είμαστε. Όχι, δεν νομίζω ότι επηρεάζει αυτό στην άσκηση της ψυχοπαθολογίας. Είναι τόσα τα πράγματα, είναι τόσα τα φανταστικά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή μας πηγαίνει η κατάσταση, μας πάει τρένο. Τώρα καλά, τι να λέμε. Εντάξει, δεν το συζητώ. Νομίζω ότι ούτε στον πιο εφάνταστο σεναριογράφο δεν θα αυτό με την καραντίνα που ζήσαμε. Εντάξει, ήταν για όλους κάτι πρωτόγνωρο. Δηλαδή ο κόσμος έχουμε βελάξει, δεν είναι κάτι. Ναι. Οπότε είναι φυσιολογικό αυτό εδώ πέρα, αυτό είναι φυσιολογικό να εκτινάξει την ψυχοπαθολογία. Σε συνδυασμό, αν θέλετε τη δική μου άποψη, γιατί εκφράζω εγώ την προσωπική μου πεποίθηση μέσα από την κλινική εμπειρία, σε συνδυασμό με δύο πράγματα. Την απομάκρυση του ανθρώπου από το Θεό και από τον συνάνθρωπο. Άμα το παρατηρήσετε, εμείς είμαστε, η Ελλάδα είναι ένα. Η Ελλάδα εδώ πέρα, ας πούμε, για το δικό μας χώρο θα μιλήσω, είναι ένα σταυροδρόμι. Δεν ήμασταν πάντοτε, ας πούμε, δυτικοί, δεν ήμασταν ποτέ Σουηδία μέχρι σήμερα. Δεν ήμασταν όμως και Ιράν, έτσι, δεν ήμασταν, ας πούμε, ξέρω, Ανατολία. Ήμασταν σε μια ενδιάμεση κατάσταση. Αυτή η ισχυρή κοινωνική δεσμή των ανθρώπων μεταξύ τους και αυτή, ας πούμε, το θρησκευτικό έντονο στοιχείο βοηθούσαν τον άνθρωπο στη διαχείριση της ψυχοπαθολογίας του, τουλάχιστον, ας πούμε, σε επίπεδο ανθρώπων διαταραχών. Όσο περνάει ο καιρός, όσο δυσκολεύει ο τρόπος ζωής, όσο αποξενώνονται οι άνθρωποι μεταξύ τους και όσο χάνεται και αυτό το θρησκευτικό στοιχείο, με θα λέγαμε, για το οποίο παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο, βλέπουμε να αυξάνεται η ψυχοπαθολογία. Γι' αυτό το λέω συχνά πολλές φορές αυτό σε ομιλίες μας. Λέγανε εδώ στο Πανεπιστήμιο στο Αριστοτέλειο ότι πριν 15-20 χρόνια, ότι στη Σουηδία λέει είχαν τρομερά επίδρα κατάθλιψη. Ήταν στο 70-80-90%. Και αυτοκτονιών. Και μα φαινόταν τραγικό αυτό στην εποχή. Ενώ τώρα, σήμερα, δεν μα φαίνεται παράξενο για τη δική μας Ελλαδίτα. Και το δικό μας χώρο. Μα να σας πω, και αυτό που το συζητούσα και με κάτι φίλους προχθές, από τα λύματα του Θερμαϊκού που τα βλέπουν για τον κορονοϊό. Στην περίοδο της καραντίνας βλέπαμε πόσο πολύ είχαν αυξηθεί τα αντικαταθλιπτικά, έτσι, και τα ηρεμιστικά. Ναι, ναι. Εγώ είχα διαβάσει ένα άρθρο, μια δημοσίευση, δεν θυμάμαι τώρα, του κυρίου ασκητή, του ψυχιάτρου. Που ασχολούνται, του σεξολόγου, του ψυχιάτρου. Ναι, ναι. Και έλεγε ότι είχαμε 5 φορές πάνω στην ταυγράψη, αν δεν κάνω λάθος, σε αντικαταθλιπτικά φάρμακα. Και αυτό ήταν τον πρώτο χρόνο. Ήταν μια δήλωση, αν δεν κάνω λάθος τώρα, μη πω και ψέματα. Έχω την εντύπωση ότι ήταν τον πρώτο χρόνο της καραντίνας του κορονοϊού. Άρα λοιπόν. Προμερά, ας πούμε. Χρειαζόμαστε επιγόντως κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει και θα μας βάλει έτσι να κάνουμε μια ζυγοστάθμιση και του άγχους αλλά και της γενικότερης αντιμετώπισης της καθημερινότητας. Γιατί εκεί είναι τα προβλήματα, νομίζω. Να κάνω μια αρχή, μακάρι. Μια δηλαδή, πραγματικά, εύχομαι πραγματικά να μπορούσε ένα βιβλίο να αλλάξει τον κόσμο. Δεν γίνεται όμως αυτό. Μπορεί να ανοίξει όμως ένα παράθυρο και αυτό είναι πολύ μπορεί σημαντικό. Μπορεί όμως να ανοίξει ένα παράθυρο. Και ένα δρόμο. Ένα παράθυρο. Ελπίζω το βιβλίο μας αυτό να κάνει. Και με τους εκδότες μας αυτό θέλαμε. Να δώσουμε τη δυνατότητα, ας πούμε, στον κόσμο. Μήπως πάρει κάτι καλό. Όλα είναι σκέψεις λοιπόν. Και κλείνοντας, Λευτέρη, που μας τα είπες τόσο ωραία και σε ευχαριστούμε πολύ, θέλω μια ανάμνησή σου έτσι από τα φοιτητικά σου χρόνια ή από το Φεστιβάλ Βιβλίου από τη Θεσσαλονίκη, που την κρατάς έτσι πολύ πολύτιμο φυλακτό μέσα σου, να τη μοιραστείς μαζί μας. Καλά, το Φεστιβάλ Βιβλίου, εντάξει, μία είναι ανάμνηση. Πάντα όταν έχει Φεστιβάλ Βιβλίου, βρέσκει. Το ξέρουμε όλοι αυτό. Να ρωτήσουμε κανένα. Ξεκινάμε από αυτό. Από εκεί πέρα, φοιτητικά χρόνια, αγαπημένη Μελενίκου, όπου έμενε εκεί πέρα και όπου δεν ξέρω καν να πούμε και όνομα μαγαζιού που πηγαίναμε εκεί και συχνάζαμε. Δεν ξέρω τι είμαστε στο ραδιόφωνο. Καλά, δεν υπάρχει τώρα, δεν πειράζει. Έχει κλείσει τώρα. Ήταν στο δώμα εκεί πέρα. Φάγαμε τη ζωή μα εκεί πέρα. Τέλεια. Αγαπημένη Κωνσταντίνου Μελενίκου. Ωραία λοιπόν, πολλά φιλιά και εμείς στο κέντρο της πόλης είμαστε, σου στέλνουμε από εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Λευτέρη, σε ευχαριστούμε. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλή δύναμη στους ακροατές, στις ακροάτριες. Τι να πω, καλό καλοκαιράκι και η Παναγία μας. Αμήν, να είμαστε καλά. Καλό βράδυ. Να είστε καλά.